Λοιπόν, στο φινάλι λοιπόν του παιχνιδιού η ομάδα σου νίκησε τον Παναθηναϊκό. Εντάξει, σίγουρα μια μεγάλη νίκη. Εντάξει, ο καιρός, όλα αυτά. Σίγουρα προχωράμε, βλέπουμε τη συνέχεια. Δεν ήταν τόσο η νίκη όσο η ομαδική δουλειά που έχει γίνει όλο τον χρόνο. Μεγάλη προσπάθεια από όλα τα παιδιά. Σίγουρα θέλαμε να τερματίσουμε λίγο πιο ψηλά. Αλλά βλέπουμε τη συνέχεια. Τώρα σκοπεύουμε να πάμε όλοι στην πρώτη ομάδα, προετοιμασία, όλα αυτά. Σίγουρα πολλά συγχαρητήρια στον Αντωνακόπουλο που στην ουσία έχει βγει πρώτο σκόρερ για μας. Να δούμε τη συνέχεια. Πιστεύουμε, θέλουμε η πρώτη ομάδα να δει και εμάς. Το δικό σου γκολ που πέτυχες έκλειψε την παράσταση. Πώς αισθάνεσαι γι' αυτό? Εντάξει, είναι πάρα πολύ ωραίο συναίσθημα. Εντάξει, τέτοια γκολ δύσκολα μπαίνουν, είναι σπάνιο. Αλλά μεγαλύτερη σημασία έχει ότι η ομάδα πήρε την νίκη. Κάναμε ένα πολύ ωραίο μάτς, το ευχαριστηθήκαμε. Και όπως είπε ο συμπαίκτης μου, κοιτάμε το μέλλον, να κάνουμε το επόμενο βήμα, να προχωρήσουμε και αν μπορούμε και τα καταφέρουμε να πάμε στην πρώτη ομάδα. Τι κερδίσεις σε προσωπικό επίπεδο και τον γκολ που σημείωσε και σου ανεβάζει την ψυχολογία, αλλά και γενικότερα από την εμφάνιση? Εντάξει, αυτή τη στιγμή για μένα που είμαι μικρότερος είναι εμπειρίες και καλό είναι να τις παίρνουμε αυτή τη στιγμή. Το γκολ, εντάξει, μου αρέσει πάρα πολύ να βοηθάω την ομάδα μου. Προσωπικά με βοηθάει γιατί μου ανεβάζει την ψυχολογία, έχω μεγαλύτερη αυτοπεποίθηση και είναι και έχει μια σημασία γιατί οι συμπαίκτες μου μπορούν να με εμπιστευτούν και αυτό έχει μεγάλη αξία στην ομάδα. Τι κερδίζει σε προσωπικό επίπεδο αλλά και η ομάδα σου εν ώψη της νέας σεζόν? 3 χρόνια που είμαι στο Πανιόνιο, κέρδισα σίγουρα πάρα πολλές εμπειρίες. Έχω μια όμορφη ανάμνηση τώρα που τελειώνουμε. Μακάρι να πάμε στην πρώτη ομάδα. Η ομάδα αφήνει μια πολύ καλή φουρνιά και πάει σε μια άλλη, 99 και 2000 και 98 και είμαστε σίγουροι ότι για τη συνέχεια θα πάμε ακόμα πιο ψηλά. Σας ευχαριστώ παιδιά.